Ο Δρουσιώτης σήμερα, ας πούμε ένα ακριβό ανέκδοτο. Σήμερα είναι tax day. Σήμερα στην Αμερική, 15 του Απρίλη, πρέπει να πληρώσουμε το φόρο εισοδήματος. Και θυμήθηκα ένα ανέκδοτο. Είχε ένα που τα κάλεσε ο φόρο εισοδήματος να πληρώσει και έβραν τον φίλο του, να μου να φορήσω ρε για το meeting. Τα λίτρο κουμπάρε πρέπει να φορείς παλιόρουχα, φτωχά, που να πάεις και αμέ, να σε θεωρούσε φτωχός, μπορεί να με επικαιρώσεις. Ύστερα ρώτησε τον accountant του. Δηλαδή το accountant μας καλά ρε, πρέπει να ντυθείς ωραία, να φορείς το κουστόμι σου, να σε δουν κύριος άνθρωπος, μπορεί να μιλήσετε, να καταλάβει ότι έχεις και δίκιο. Δεν ήξερα να μου να κάνει, ερώτησε τη γιαγιά του. Γιαγιά, δεν μπορεί να κάνεις εσύ. Δηλαδή η γιαγιά του, κοίταξε, θα κάνεις ό,τι είπα της αδελφής σου. Θα θυμάσαι πάνε να παντρευτεί η αδελφή σου, ναι. Ερώτα με για τον μήνα του μέλητος να πάρει μαζί της ωραία νεκλιτζέ, ωραία sexy clothes ή να πάρω πιτζάμες έτσι, πιο κλειστές πιτζάμες. Και είπα όπως είπα, εντά που είπες. Ακριβώς είπα της, ό,τι και αν φορήσεις, το γαμίς είναι το γλιτώνεις.